Mes chers amis, c'est un grand honneur et un véritable plaisir d'être ici avec vous. Thank you very much. It's a great honor for me. Let me speak in my language. Φίλες και φίλοι, είναι μια πολύ μεγάλη τιμή αυτή που μου κάνετε. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την τιμητική βράβευση. Επιτρέψτε μου να πω όμως ότι αυτό το βραβείο ανήκει όχι σε μένα, αλλά στον ελληνικό λαό και εγώ το παραλαμβάνω σήμερα στο όνομά του. Γιατί το σθένος το δικό μας είναι το σθένος που επέδειξε όλα αυτά τα χρόνια ο ελληνικός λαός μέσα σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Από την ιστορική εμπειρία του ελληνικού λαού, αλλά και από την οριμότητά του, θα έλεγα, αντλούμε το θάρρος και την όποια αντοχή να στεκόμαστε όρθιοι όλα αυτά τα χρόνια της μεγάλης δοκιμασίας. Και σε ό,τι με αφορά, επιτρέψτε μου αυτή την προσωποκεντρική αναφορά, προσπαθώ ως Πρωθυπουργός να έχω πάντοτε ως πηξίδα όχι αυτό που αποτελεί όφελος ή κόστος, όχι τον έπαινο ή την επικριτική στάση που μπορεί να λάβω για τις αποφάσεις μου, αλλά να έχω ως πηξίδα αυτό που εγώ ονομάζω συμφέρον της μεγάλης κοινωνικής πλειοψηφίας. Με αυτή την έννοια, αν θεωρούσα αυτό το βραβείο ως προσωπικό βραβείο, θα έλεγα ότι μου το απονείμετε, επειδή ήμουν συχνά δυσάρεστος και θέλετε να με ενθαρρύνετε να συνεχίσω έτσι. Ωστόσο, ξέρετε, χωρίς την στήριξη του ελληνικού λαού, έτσι όπως εκφράστηκε σε διαδοχικές αναμετρήσεις, δεν θα βρισκόμουν σήμερα σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Οι δοκιμασίες, ιδιαίτερα το πρώτο διάστημα, ήταν μεγάλες και δύσκολες. Και θέλω έτσι να σας εκμυστηρευτώ, μιας και αναφερθήκατε στον Κρέοντα και στην Αντιγόνη, εγώ να πιάσω ένα άλλο μυθικό πρόσωπο και να σας πω ότι, βλέποντας από μακριά τώρα αυτή τη μεγάλη εμπειρία, θα ρω πως πολλές φορές βρισκόμουν και εγώ ο ίδιος μέσα στον μύθο του Οδυσσέα, που είπε στους συντρόφους του να τον δέσουν στο κατάρδι προκειμένου να μην αντιδράσει ακούγοντας το τραγούδι των Σιρήνων. Κάπως έτσι προσιλωμένοι πάντοτε στο σχέδιό μας και σε αυτό που πιστεύαμε ως το σωστό για την μεγάλη πλειοψηφία, καταφέραμε να αντισταθούμε στις ειρήνες και να οδηγήσουμε σιγά σιγά το σκάφος που λέγεται Ελλάδα, αλλά και το σκάφος, θα έλεγα, που λέγεται Ευρώπη, σε πιο ήρεμα νερά. Αποφύγαμε την άτακτη ή την οργανωμένη χρεοκοπία, τα σχέδια ορισμένων ακραίων κύκλων για έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ. Σταθήκαμε όρθιοι και συνεχίζουμε να δίνουμε τη μάχη. Σήμερα όμως όλα αυτά φαντάζουν πολύ μακρινά, είναι πολύ μακρινά. Η Ελλάδα τα τελευταία δύο χρόνια έχει κάνει πολλά βήματα μπροστά. Πιστεύω ότι έχει γυρίσει σελίδα και κοιτάει προς τα μπρος. Και είμαι εξαιρετικά αισιόδοξος, αν και οι δυσκολίες δεν τελειώνουν, ποτέ δεν τελειώνουν οι δυσκολίες στη ζωή άλλωστε, αλλά είμαι εξαιρετικά αισιόδοξος ότι θα μπορέσουμε σε λίγους μήνες να βάλουμε ένα οριστικό τέλος σε αυτή την μακρόχρονη περιπέτεια που έζησε ο ελληνικός λαός και ταυτόχρονα να δώσουμε ένα αισιόδοξο μήνυμα συνολικά για την Ευρώπη ότι η κρίση τελείωσε και μπορούμε να κοιτάζουμε με μεγαλύτερη αισιοδοξία το μέλλον. Η οικονομία ανακάμπτει με σχετικά γρήγορους ρυθμούς, με ρυθμό ανάπτυξης μέσα στο 17 κοντά στο 2%. Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά καταγράφεται δημοσιονομική υπεραπόδοση που μας δίνει τη δυνατότητα να ενισχύσουμε αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκη. Η ανεργία αποκλιμακώνεται, έχει πέσει πάνω από 6 μονάδες. Η χώρα ανέκτησε σε πρώτη φάση δοκιμαστικά την πρόσβαση
στις αγορές χρήματος με ευνοϊκούς όρους. Οι διεθνείς οίκοι αξιολόγησης αναβαθμίζουν διαρκώς τη θέση της ελληνικής οικονομίας. Με λίγα λόγια, διαμορφώνεται μια εικόνα μιας οικονομίας και μιας χώρας που ανακάμπτει. Η Ελλάδα σήμερα δεν έχει καμία σχέση με την χώρα εκείνη που το 2015 βρισκόταν σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Όμως επιτρέψτε μου να πω το εξής. Για μας κρίσιμο δεν είναι μόνο να ολοκληρώσουμε με επιτυχία το πρόγραμμα, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό, και φαίνεται ότι τα καταφέρνουμε και το ολοκληρώνουμε με επιτυχία. Το κρίσιμο για μας είναι τούτη την ώρα που βγαίνουμε από την κρίση. Πράγμα το οποίο αναγνωρίζουν και όλοι οι εταίροι μας και οι θεσμοί που βλέπουν ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε ασφαλή δημοσιονομική πορεία με σημαντική αναπτυξιακή δυναμική. Το κρίσιμο όμως για μας τώρα είναι να σχεδιάσουμε το μέλλον χωρίς τα λάθη του παρελθόντος. Δηλαδή ένα διαφορετικό παραγωγικό μοντέλο για την Ελλάδα, σύγχρονο, βιώσιμο και δίκαιο. Διότι στην κρίση δεν οδηγηθήκαμε μονάχα από τις λαθεμένες συνταγές που μας επέβαλαν κακώς οι εταίροι μας, αλλά και από τις δικές μας δομικές αδυναμίες, από ένα κρατικοδίαιτο παρασιτικό μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο χαρακτήρισε την εγχώρια παραγωγή και την οδήγησε σε αδιέξοδα και σε κατάρρευση, από μία δημόσια διοίκηση με εγγενείς αδυναμίες και από ένα διεφθαρμένο και διαπλεκόμενο σύστημα πολιτικής και οικονομικής εξουσίας. Αυτά είναι που θέλουμε να τελειώσουν και είμαστε αποφασισμένοι να τα κάνουμε παρελθόν. Χρειαζόμαστε ένα μοντέλο ανάπτυξης που θα παράγει προϊόντα και υπηρεσίες υψηλής προστιθέμενης αξίας, που θα οδηγεί σε αύξηση της απασχόλησης, σε θέσεις αξιοπρεπούς εργασίας, που θα στηρίζεται στο ανθρώπινο κεφάλαιο, σε ένα άρτια καταρτισμένο και εξειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό, που θα επενδύει στην καινοτομία, στην νεοφυή επιχειρηματικότητα, στις νέες τεχνολογίες. Υπάρχουν δυνατότητες και μπορούμε να τις αξιοποιήσουμε στηρίζοντας το ανθρώπινο κεφάλαιο, ιδιαίτερα τις νέες και τους νέους που τα χρόνια της κρίσης μετανάστευσαν στο εξωτερικό. Χρειαζόμαστε με δύο λόγια ένα νέο μοντέλο παραγωγικό που θα απεγκλωβίζει τη χώρα από την παγίδα στην οποία ήταν για χρόνια εγκλωβισμένη, σε μια ενδιάμεση θέση ανάμεσα στις οικονομίες χαμηλού εργατικού κόστους και τις οικονομίες υψηλής γνώσης. Θα την απεγκλωβίζει και θα την οθεί σταθερά προς την κατεύθυνση μιας οικονομίας έντασης γνώσης. Αν με ρωτήσετε λοιπόν σήμερα ποια είναι η βασική προτεραιότητα για την Ελλάδα μετά την κρίση, η βασική προτεραιότητα είναι να ξανακερδίσουμε το στοίχημα της ανεργίας, το στοίχημα της εργασίας να τοποθετικά, να ξανακερδίσουμε την εργασία, να δημιουργήσουμε προοπτικές βιώσιμης και δίκαιης ανάπτυξης, ώστε να μειώσουμε δραστικά τα ποσοστά της ανεργίας, οι νέοι άνθρωποι κυρίως να βρουν ελπίδα, μέλλον, προοπτική και να μην πάνε χαμένες οι θυσίες και οι κόποι του ελληνικού λαού. Και αυτή η κρίσιμη συζήτηση για το μέλλον της Ελλάδας λαμβάνει χώρα σε μια στιγμή όπου όλοι πρέπει να αναζητήσουμε μαζί και το μέλλον της Ευρώπης. Και πιστεύω πράγματι ότι βρισκόμαστε σε μια δύσκολη στιγμή όπου το παλιό αντιστέκεται, το νέο δεν έχει ακόμα εδραιώσει τη δυναμική του. Πρέπει όμως να έχουμε το θάρρος να προχωρήσουμε μπροστά με τολμηρές επιλογές, να προχωρήσουμε μπροστά για να διαμορφώσουμε τις συνθήκες της επόμενης μέρας για το κοινό μας σπίτι στην Ευρώπη και βεβαίως για την κάθε χώρα ξεχωριστά. Ας έχουμε πάντοτε στο μυαλό μας ότι δεν μπορείς να χτίσεις το καινούριο με τα φθαρμένα υλικά του χθες. Θα χρειαστεί κόπος, θα χρειαστεί σκληρή δουλειά,
δημιουργικότητα, αλλά πιστεύω ότι ο σκοπός μας υπερβαίνει. Και με την έννοια αυτή, η σημερινή σας βράβευση μας ενθαρρύνει να συνεχίσουμε σε αυτό το δύσκολο μονοπάτι και να τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ λοιπόν θερμά για αυτή τη μεγάλη τιμή. N'oublions jamais que pour construire quelque chose de nouveau, nous ne pouvons pas utiliser uniquement des anciens matériaux. Nous devons donc continuer nos efforts, persévérer, et je crois que le prix que vous me décernez aujourd'hui va dans ce sens, dans le sens de l'espoir. Je vous remercie beaucoup.